Θα ξεκινήσω με τις θέσεις του PMI για τη δημόσια διοίκηση, καθώς και τα τελευταία αποτελέσματα μιας έρευνας για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη σπατάληση στο δημόσιο τομέα. Το PMI είναι ο μεγαλύτερος οργανισμός για τη διοίκηση έργων στον κόσμο. Έχει περίπου 600.000 μέλη και κατέχουν πιστοποιήσεις του περίπου 850.000 άτομα. Τα μέλη του είναι περίπου τα μισά στη Βόρεια Αμερική και τα άλλα μισά στον υπόλοιπο κόσμο. Τα τελευταία χρόνια η αύξηση των μελών του PMI εκτός Βορείου Αμερικής είναι σχεδόν διπλάσια. Οι έρευνες που χρηματοδοτεί το PMI για την επιστήμη της διοίκησης έργων ξεπερνούν σε κόστος τα $50 εκατομμύρια ετησίως. Μέρος των αποτελεσμάτων αυτών παρουσιάζονται σε τακτικές εκδόσεις του Ινστιτούτου. Μια από αυτές είναι η πρόσφατη έρευνα για τη βελτίωση της διοίκησης έργων που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η έρευνα αυτή δεν έχει δημοσιευθεί από το PMI. Πήρα έγκριση να σας παρουσιάσω σήμερα τα βασικά συμπεράσματα που προκύπτουν από αυτή. Τα περισσότερα μέρη του PMI ανήκουν σε chapters, τα οποία προωθούν την επιστήμη της διοίκησης έργων στην περιοχή τους, αποτελούν τόπο ανταλλαγής κοινών δράσεων και κατάρτισης σχετικά με την εφαρμογή του project management στους επαγγελματικούς χώρους και την κοινωνία γενικότερα. Σήμερα το PMI έχει συνολικά 294 chapters σε 195 χώρες. Εκτός από την άμεση σχέση του Ινστιτούτου με τον ιδιωτικό τομέα, στο Executive Council του PMI συμμετέχουν γύρω στις 80 από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο. Το Ινστιτούτο διατηρεί μόνιμη συνεργασία με τις κυβερνήσεις του Καναδά, της Κίνας, των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ινδίας, καθώς και με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Επίσης, έχει στρατηγικές συνεργασίες σε συγκεκριμένα θέματα με μια σειρά από χώρες, όπως το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Σιγκαπούρη, τη Σαουδική Αραβία, τη Νότια Αφρική και πολλές άλλες. Αναζητώντας τον τρόπο για να παραμείνουν με θετικά αποτελέσματα στην σημερινή ιδιαίτερα ανταγωνιστική παγκόσμια οικονομία, οι οργανισμοί τόσο του ιδιωτικού όσο πλέον και του δημόσιου τομέα στρέφονται προς την επιστημονική διοίκηση έργων, ώστε να έχουν τη δυνατότητα να παραδίδουν με συνέπεια αποτελέσματα και να πραγματοποιούν με επιτυχία αλλαγές. Όπως θα δείτε σε λίγο, οι έρευνες δείχνουν ότι στις περισσότερες χώρες η διαφορά σε ωριμότητα διοίκησης έργων μεταξύ δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, που πριν από 10 χρόνια ήταν δεκάδες ποσοστιαίες μονάδες, έχει μειωθεί σημαντικά. Επίσης, όπως καταγράφεται στις έρευνες, οι οργανισμοί δηλώνουν ότι όσο η μεθοδολογία διοίκησης έργων που εφαρμόζουν οριμάζει, η επιχειρηματική αξία που προέρχεται από αυτή αυξάνει σημαντικά. Με άλλα λόγια, δεν έχει μόνο σημασία να φέρεις project management στον οργανισμό, έχει μεγάλη και ίσως μεγαλύτερη σημασία να μπορέσεις να το διατηρήσεις και να το αναπτύξεις. Έχοντας συγκεκριμένο όραμα και αποστολή, κάθε οργανισμός καθορίζει στρατηγική και στόχους και δημιουργεί μια σειρά από έργα και προγράμματα έργων για το σχεδιασμό και την ανάπτυξη των στόχων του. Δηλαδή, τις επιδιωκόμενες αλλαγές που θέλει να δημιουργήσει σύμφωνα με τη στρατηγική του, ενώ παράλληλα συνεχίζει, Management of Operations, τις καθημερινές λειτουργίες του. Η διαχείριση του χαρτοφυλακίου έργων, καθώς και η ευθυγράμμισή του με τη στρατηγική του οργανισμού, ανήκουν στον τομέα του Project Portfolio Management. Όλες αυτές οι δραστηριότητες δημιουργίας αλλαγών έχουν σκοπό την αύξηση των δυνατοτήτων ανάπτυξης αποτελεσμάτων, δηλαδή τη δημιουργία πρόσθετης αξίας για τον κάθε οργανισμό. Παράλληλα, ο οργανισμός συνεχίζει να δημιουργεί αξία μέσα των καθημερινών του λειτουργιών. Έτσι, η επιστήμη της διοίκησης έργων ενοποιεί το ανθρώπινο δυναμικό, ευνοώντας την ομαδική εργασία. Οι εργασίες αυτές γίνονται μέσα από συγκεκριμένες,
προκαθορισμένες, βέλτιστες διεργασίες που έχει καθορίσει και στηρίζει ο οργανισμός σε όλο το εύρος των δραστηριοτήτων του. Σύμφωνα πάντα με τη στρατηγική που έχει χαράξει. Παράλληλα, ο οργανισμός με την ενημέρωση, συνεργασία και στήριξη όλων των ενδιαφερομένων μερών βελτιστοποιεί την υπάρχουσα δυναμική του με σκοπό τη δημιουργία της μεγαλύτερης δυνατής αξίας. Στην Ελλάδα, επειδή οι περισσότεροι οργανισμοί είναι ιεραρχικοί και λειτουργούν και γύρω από λειτουργίες, πολλές φορές τα έργα αντιμετωπίζονται, κυρίως λόγω line managers, ως πρόβλημα για τις λειτουργίες. Επίσης, ο ρόλος του project manager δεν είναι ρόλος καριέρας και οι αντίστοιχοι άνθρωποι που ορίζονται πολλές φορές το αντιμετωπίζουν ως πρόσθετη επιβάρυνση χωρίς κανένα κέρδος. Χωρίς να έχει νόημα σε αυτή την εισαγωγική τοποθέτηση να επεκταθώ περισσότερο στην πρότυπη μεθοδολογία, στη διαφάνεια παρουσιάζεται και για λόγους αρχείου σας, μαζί με το πλαίσιο βασικής κατεύθυνσης. Μαζί με το πλαίσιο βασικής κατεύθυνσης, το πλαίσιο διασφάλισης ποιότητας του όλου συστήματος διοίκησης έργων που χρησιμοποιείται πλέον ευρέως από το δημόσιο τομέα πάρα πολλών χωρών. Για λόγους απλοποίησης των στατιστικών στοιχείων, το PMI χωρίζει τους οργανισμούς σε δύο βασικές κατηγορίες, προφανώς με πολλά ενδιάμεσα στάδια. Στους οργανισμούς που έχουν ωριμότητα στην εκτέλεση έργων, που τους ονομάζει high performers ή best practice companies, και στους οργανισμούς που δεν έχουν ωριμότητα στην εκτέλεση έργων, που ονομάζει low performers. Στη διαφάνεια απεικονίζονται στατιστικά αποτελέσματα σε επίπεδο διαχείρισης χαρτοφυλακίου έργων. Τα ποσοστά απεικονίζουν μέσους όρους οργανισμών που έχουν ή δεν έχουν ωριμότητα στη διοίκηση έργων. Ο τυπικός οργανισμός έχει ένα μέσο ποσοστό 23% για ιδέες που εγκρίνονται και προχωρούν σε ανάλυση σκοπιμότητας, φυσικά με κατανάλωση των απαραίτητων πόρων. Ενώ ο ώριμος σε διοίκηση οργανισμός έχει μέσο ποσοστό 5%. Ανάλογα ποσοστά προκύπτουν και για το επόμενο στάδιο, αυτό δηλαδή που περιλαμβάνει την αποδοχή της μελέτης σκοπιμότητας και απόφασης για ανάπτυξη, δηλαδή επένδυση, δηλαδή έργο. Τα ποσοστά σε αυτό το στάδιο είναι 12% και 2,5% αντίστοιχα. Είναι ξεκάθαρο ότι σε αυτά τα δύο στάδια έχουμε τη δυνατότητα για τη βελτιστοποίηση της διαχείρισης πόρων του οργανισμού και για τη δημιουργία με τους υπάρχοντες πόρους της μέγιστης δυνατής αξίας. Έτσι, αν έχουμε ορθή ανάπτυξη διαχείριση χαρτοφυλακίου στον οργανισμό μας, η σπατάλη μειώνεται. Αυτά είναι μέσα στοιχεία παγκόσμια. Από 46% σε 20% και το εισόδημα ή αν θέλετε η αξία αυξάνεται από 25% σε 49%. Φυσικά όλα αυτά τα στοιχεία προκύπτουν από μέσους όρους. Δείχνουν όμως τις καθοριστικές για τους οργανισμούς τάσεις. Ενοποιώντας τον πιο σημαντικό πόρο του κάθε οργανισμού, τον άνθρωπο δηλαδή, οι οργανισμοί πρέπει να καλλιεργούν ωριμότητα στη διοίκηση έργων με παράλληλη θεσμοθέτηση συγκεκριμένων διεργασιών διοίκησης έργων όταν δημιουργείται ωριμότητα. Τα στατιστικά στοιχεία που υπάρχουν όταν δημιουργηθεί αυτή η ωριμότητα είναι εντυπωσιακά, όπως βλέπετε. Η διαφάνεια αποτυπώνει στατιστικά στοιχεία που αναφέρονται σε επιμέρους διαφορές αποτελεσμάτων μεταξύ ώριμων και μη ώριμων σε project management οργανισμών. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να μπω στις επιμέρους διαφορές. Από τα γραφήματα βλέπετε ότι οι διαφορές στα επιμέρους κριτήρια απόδοσης είναι πάρα πολύ μεγάλες. Άλλωστε, για όποιον ενδιαφέρεται για τους επιμέρους δείκτες, η ομιλία θα είναι στο site και του PMI και του συνεδρίου και μπορεί να την κατεβάσετε. Παρουσιάζω αντίστοιχα αποτελέσματα, πάλι παγκόσμιοι μέση όροι, μεταξύ συνόλου οργανισμών και οργανισμών του δημόσιου τομέα. Όπως βλέπετε, η σύγκληση πλέον είναι προφανής. Πριν από μια περίπου δεκαετία, ο δημόσιος τομέας υπολοιπόταν κατά δεκάδες ποσοστιαίες μονάδες. Σήμερα
έχει αναβαθμίσει την οριμότητά του στη διοίκηση έργων κατά μία τάξη μεγέθους. Σήμερα υπολείπεται μόνο κάποιες μονάδες, γύρω στο 6 με 7% στην κουλτούρα του οργανισμού, καθώς και στην ανάπτυξη γνώσεων και δεξιοτήτων σε διοίκηση έργων και γύρω στο 10% στις διεργασίες, δηλαδή στα project management processes και στις βέλτιστες πρακτικές. Όσον δε αφορά τα αποτελέσματα, δηλαδή την επίτευξη των στόχων, ο δημόσιος τομέας υπολείπεται πλέον γύρω στο 5%. Αυτά, επαναλαμβάνω, είναι παγκόσμια στοιχεία και αφορούν μέσους όρους. Σε επιμέρους χώρες, όπως θα δούμε παρακάτω, και πολύ καλά γνωρίζετε, οι διαφορές αυτές είναι σίγουρα και κατά τάξη μεγέθους μεγαλύτερες. Έρχομαι στα πρόσφατα στοιχεία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το PMI, πέραν των chapters του σε κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διατηρεί τα ευρωπαϊκά κεντρικά του γραφεία στις Βρυξέλλες. Το PMI πρότεινε και υποστήριξε με επιτυχία 21 τροποποιήσεις στην πρόσφατη νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να υπάρξει αναφορά σε πρότυπες διεθνείς τυποποιημένες πρακτικές διοίκησης έργων. Παρουσιάζω τα στοιχεία από τις πρόσφατες έρευνες του PMI για την Ευρωπαϊκή Ένωση και συγκεκριμένα για έργα που χρηματοδοτούνται από τα διαρθρωτικά ταμεία και το Ταμείο Συνοχής. Η έρευνα έγινε το 2014 για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και παρουσιάστηκε το 2015. Τα ευρήματα συνοπτικά. Ανεπαρκής ικανότητα για την υλοποίηση έργων. Ανεπαρκής διαχείριση κινδύνων. Ανεπαρκής διαχείριση επικοινωνίας. Έλλειψη επαγγελματισμού. Περιορισμένη ικανότητα αξιολόγησης και επιλογής έργων. Έλλειψη σαφήνειας στους ρόλους και στις ευθύνες. Όλες αυτές οι αδυναμίες συνεπάγονται σπατάλη. Ο παγκόσμιος μέσος όρος είναι 10,9%. Αν σκεφτούμε ότι περίπου το 46% του συνολικού ΑΕΠ του πλανήτη παράγεται από έργα, αυτό το ποσοστό σπατάλης πρέπει να λογαριάζεται για ένα ΑΕΠ από έργα της τάξης των 40 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Δηλαδή, μία σπατάλη της τάξης μεγέθους των 4 τρισεκατομμυρίων δολαρίων το χρόνο. Ποτέ φυσικά η σπατάλη δεν μπορεί να εξαλειφθεί. Μπορεί όμως να μειωθεί και το κέρδος, όπως προκύπτει από τα στοιχεία, θα είναι τεράστιο. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι διαφορές μεταξύ high performers και low performers είναι ακόμα μεγαλύτερες. Είναι 12πλάσιες. Και ένα άλλο πολύ σοβαρό στοιχείο. Η σπατάλη στην Ευρώπη είναι μεγαλύτερη από τον παγκόσμιο μέσο όρο κατά περίπου 4 ποσοστιαίες μονάδες. Συγκεκριμένα, σχετικά με το χρόνο, εντός χρονοδιαγράμματος, 47% των έργων που χρηματοδοτούνται ή συγχρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με 51% παγκοσμίως. Σχετικά με το κόστος, εκτός προϋπολογισμού, 36% των έργων σε σχέση με 30% παγκοσμίως. High performers, 8% στο σύνολο των επιχειρήσεων, σε σχέση με 12% παγκοσμίως. Ενεργητική συμμετοχή διοίκησης, 53% σε σχέση με 63% παγκοσμίως. Τι σημαίνει ενεργή συμμετοχή διοίκησης? Παρακολουθούμε, ελέγχουμε, βοηθάμε και λαμβάνουμε έγκαιρες αποφάσεις για τα έργα, συστηματικά. Κατανόηση της αξίας της επιστήμης διοίκησης έργων, 39% σε σχέση με 54% παγκοσμίως. Υψηλή οριμότητα σε διοίκηση έργων, 10% σε σχέση με 18% παγκοσμίως. Αποτελεσματική διαχείριση αλλαγών, 12% σε σχέση με 21% παγκοσμίως. Τα στοιχεία αυτά προκύπτουν από τους μέσους όρους των επιδόσεων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς, ακόμα πιο αρνητικό είναι το στοιχείο του εύρους μεταξύ των χωρών. Εύρος που κυμαίνεται
από 60% του μέσου ευρωπαϊκού όρου ως και πάνω από 200% για κάποιες χώρες. Συμπέρασμα. Θα υπάρξει πολύ πιθανά από πλευράς Επιτροπής πολύ σοβαρή προσπάθεια μείωσης της σπατάλης τα επόμενα χρόνια, με επιβολή πλαισίου παρακολούθησης και ελέγχου σύμφωνα με τις διεθνείς αρχές διοίκησης έργων. Όσοι έχετε δουλέψει με το Life Cycle Management και το Logical Framework Analysis, τα εργαλεία δηλαδή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διοίκηση έργων, θα έλεγα καλύτερα για τη διαχείριση έργων, θα έχετε διαπιστώσει ότι τα εργαλεία δεν προσφέρονται για καθημερινή διοίκηση έργων. Και γι' αυτό μοιάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην καινούργια έκδοση να πηγαίνει σε processes, να πηγαίνει σε διεργασίες δηλαδή καθημερινής διοίκησης. Θα τελειώσω παρουσιάζοντας πολύ σύντομα τις 3 προτάσεις που έκανε το PMI στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την αρχική βελτίωση των διαδικασιών υλοποίησης των έργων. Είναι προτάσεις που μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα και στη δημόσια διοίκηση της χώρας μας. Η πρώτη. Εστιάστε την προσοχή στις κρίσιμες πρωτοβουλίες του οργανισμού σας. Με απλά ελληνικά, το πολύ multitasking δεν κάνει καλό. Δεύτερο. Χρησιμοποιείτε απλές και smart διεθνώς αναγνωρισμένες διεργασίες project management. Το smart είναι αρτικόλεξο και σημαίνει specific, measurable, assignable, realistic και time-bound. 3. Υιοθετήστε τη δημιουργία στελεχών με γνώσεις και δεξιότητες και ανεπτύξτε την οικοδόμηση ικανοτήτων σε διοίκηση έργων. Συμπληρωματικά στην πρώτη πρόταση ανά έργο. Δημιουργήστε τον οδικό χάρτη του κάθε έργου με ρεαλιστικά χρονοδιαγράμματα, ορόσημα και διαθέσιμους πόρους, έτσι ώστε να σταματήσει η πυρόσβεση κατά τη φάση εκτέλεσης και να καταστεί δυνατή η εστίαση σε κρίσιμες πρωτοβουλίες. Στο δεύτερο, εφαρμόστε την επαρκή διαδικασία ελέγχων, καταγραφή αποτελεσμάτων και υποβολή αναφορών, τα περίφημα project controls, έτσι ώστε οι ενέργειες των εκτελεστικών μελών της διοίκησης να έχουν τις μεγαλύτερες και πιο σύντομες θετικές επιπτώσεις. Οι έρευνες δείχνουν ότι η χρήση συνοπτικών αξιόπιστων τακτικών εκθέσεων προόδου προς τη διοίκηση, που βεβαίως ασχολείται με την επίλυση προβλημάτων των έργων, δίνει πάνω από 10 ποσοστιαίες μονάδες στις πιθανότητες επιτυχίας του έργου. Υιοθετήστε τη δημιουργία στελεχών με γνώσεις και δεξιότητες και αναπτύξτε την οικοδόμηση ικανοτήτων. Βελτιώστε τον επαγγελματισμό στον οργανισμό σας και δημιουργήστε κίνητρα για τα στελέχη σας. Το κυριότερο περιουσιακό στοιχείο στη διοίκηση έργων είναι οι άνθρωποι. Η ομάδα του έργου, ευθυγραμμισμένη προς μια κοινή διαδρομή, λειτουργώντας με προκαθορισμένες αρχές και διεργασίες για ένα συγκεκριμένο στόχο. Ας μην ξεχνάμε ότι τα έργα σχεδιάζονται και δημιουργούνται από ανθρώπους, για τους ανθρώπους, μέσω των ανθρώπων. Έτσι κανείς δεν θα έπρεπε να συμβιβάζεται όσον αφορά την επιλογή των ανθρώπων που πρόκειται να υλοποιήσουν οποιαδήποτε αλλαγή. Πάντα όμως στο τέλος συμβιβάζεται. Σκεφτείτε το. Σας ευχαριστώ πολύ. Good morning, everyone. My name is Chris Konstas. I'm a financial journalist, and I will be the moderator of today's discussion on the panel. I'm quite sad today because the next speaker is not amongst us today. Paul Kazarian is one of the very few investors who believes in Greece, who believes in the future of Greece. And not only he believes, he also puts his money where his mouth is. He invests in Greece. He has bought a big amount of Greek bonds in earlier times. So Paul Kazarian is not present today. He has provided us with a keynote video,
And the title of the video is Turnaround for Greece Government Finances Starts with Correctly Measuring Debt and Debt Relief. Παρακαλώ, παρακολουθήστε.